γιο του. Διαμαντίδης εναντίον Σπανούλη, ο Σπανούλης για 3. Μέσα! Τάτης, ο Τζολάκης αποκρούει. Ο Τζολάκης κρατάει το 1-0. Σπανούλης με τον Τσατοράνσκι μπροστά του. Έδωσε στο Σλούκα, πριν έζησε για 3 ξεμαρκάριστον. Καλάθι, τελείωσε! Ολυμπιακός είναι στο Final Four! Κίτρινη κάρτα του Ποντένσε, δεύτερη για τον Ποντένσε. Κόκκινη κάρτα, έξαλλος ο Ποντένσε. Κουτσογούλα, ωραία η τρίπλα, η σέντρα. Το ψαλίδι εντυπωσιακό, απίθανο το Μπακούλα. Τρομερά πράγματα τον Ολυμπιακό. Σώμα με σώμα παίζεται λέει ο Δίας. Έσε, νέα σέντρα, ο Ελκαμπή. Γκολ! Γκολ! Η μπάλα στα δίχτυα! Το πρώτο γκολ στο τελικό!